17, κυρίες και κύριοι, μια που και ο Γιάννης το πήγε προς τα εκεί λίγο το πράγμα, ας δούμε ένα ωραίο στιγμιότυπο από την πρωινή εκπομπή, την αγαπημένη μας, το Χωρίς Ταμπού στο τηλεάστη της Μαρίας της Μπεκατόρ, όπου με τον τραγουδιστή που φιλοξενεί και θα τον έχουμε στη συνέχεια, γιατί έχουμε καινούριο hit τώρα που να είναι, έχουμε καινούριο σουξέ. Δείτε μια ωραία έτσι συζήτηση, ένα ωραίο διάλογο μπροστά στον οποίο σηκώνουμε τα χέρια πρωινής εκπομπής. Δεν μου λες, Σταύρο μου, τάχισα εκεί σήμερα, έγινε χαμός. Τι έχεις εσύ? Τάχισα, δεν βλέπεις εδώ. Πώς ταχύνεις? Δεν ξέρω, παιδάκι μου, σήμερα έτσι μου φύγε το ποτήρι. Είχα ζημιά, είμαι ζημιάρα γυναίκα εγώ. Ναι, αφού χύνει συνέχεια εδώ πάνω, τι να κάνω. Κοίταξε εδώ πέρα, κάτσε να τα δέσω. Να προσπαθήσω και εγώ πας και χύσω τίποτα έτσι για να πάρουμε λεφτά. Είναι ωραίο πράγμα τώρα αυτό. Είναι ωραία. Το να χύνεις κάτι λένε ότι άμα... Λεφτά. Μπορεί να πάρω λεφτά. Όχι, μήπως πάρω από αυτό λεφτά. Αν δεν πάρεις λεφτά θα πάρεις το χύσιμο που κάνουμε εδώ. Είναι τελεία παρόμοια παλιά. Εσύ να τα βλέπεις, τα χύνει Μπεκατόρ και στα αγαπάει.